Στην ψυχρή του μουσείου αίθουσα, την κλεμμένη, ωραία κοιτώ μοναχικαριάτιδα. Το σκοτεινό γλυκί της βλέμμα επίμονα εστραμμένο έχει στο σφριγγυλό του Διονύσου σώμα. Σε στάση ειδιπάθειας σμιλευμένο που 2 βήματα μόνο να απέχει. Το βλέμμα το δικό του έχει πέσει στη δυνατή της κόρης μέση. Πολυετές ειδήλιον υποπτεύω με τους 2 αυτούς να έχει ενώσει. Και όταν το βράδυ η αίθουσα αδειάζει από τους πολλούς θορυβώδεις επισκέπτες, τον Διόνυσο φαντάζομαι, προσεκτικά από τη θέση του να εγείρεται, των διπλανών γλυπτών και αγαλμάτων, την υποψία μην κινήσει, και όλος παλμός ασύρεται, τη συστολή της καριάτιδας με ίνων και χάδια να λυγίσει. Δεν αποκλείεται όμως έξω να έχω πέσει. Μια άλλη σχέση ίσως να τους δένει, πιο δυνατή, πιο πονεμένη. Τις χειμωνιάτικες βραδιές και τις εξαίσιες του Αυγούστου νύχτες τους βλέπω. Απ' τα ψηλά να κατεβαίνουν βάθρα τους, τις μέρες αποβάλλοντας το τυπικό τους ύφος. Με νοσταλγία στις στεναγμούς και δάκρυα, τους παρθενώνες και τα ερεχθεία που στερήθηκαν, στη μνήμη τους με πάθος να λεγείρουν. Μεγαλόπρεπα κι αγάλια τώρα ο ήλιος κατεβαίνει πάνω στη μοριά τους λόφους με θωριά χαριτωμένη. Όχι όπως στις χώρες του βορρά σκοτεινιασμένος, αλλά στραφτερός σαν φλόγα, ζωντανός φωτολουσμένος. Στα βαθιά νερά μια ρίχνη απαλή χρυσή αχτίνα και το πράσινο χρυσώνει το οργιδωμένο κύμα. Και στις έγινα στο βράχο των αρχαίων και στην ύδρα ο Θεός του κάλους βάζει του φιλιού του τη σφραγίδα. Πάνω από το βασίλειό του ρίχνει τη φωτοσκησία. Αν και ο κόσμος έχει πάψει να του κάνει πια θυσία. Τον κοφτό μουνώνει ίσκη μέχρι τον κόλπο σου ρηγμένη. Τον φιλού και το χαϊδεύουν σαν λαμίνα δοσαγμένη. Οι γαλάζιες ουσιάτρες μέσα σε ένα περαντοσύνη βάβονται σαν την πορφύρα που ο βασιλιάς δίνει. Απαλά τα χρώματά του πάνω στις κορυφές τα ρίχνει και στολίζει όταν γίζει με τα χρυσαφέλια ίχνη. Ώσπου ο ήλιος χαιρετώντας την πανόρια του την πλάση, πίσω από τον Δελφών τα βράχια κρύβεται για να πλαγιάσει. Τέτοιο Αθήνα μου ένα δειλή ήτανε, που ο σοφός σου εχαιρέτησε για πάντα τα παλότα χρυσοφό σου. Με την θλίψη οι καλοί σου οι πολίτες στη στερνή του την αχτίδα την κοιτούσαν, που παίρνε και την πνοή του. Όχι ακόμα, όχι ακόμα, στα βουνά ο ήλιος μένει, είναι απρόθυμος να δύσει και ακόμα περιμένει. Αλλά του κυθερώνα την κορφή να γύρει, πίνει το πικρό ποτήρι ο γέρος και το πνεύμα παραδίνει. Και έφυγε η ψυχή που τα έχει όλα περιφρονημένα, που έχει ζήσει και πεθάνει έτσι σαν άλλου κανένα. Αλλά και στον κάμπο η νύχτα η βασίλισσα προβαίνει, απ' το νητού τα ύψη, δίχως όμως να υγραίνει το ωραίο πρόσωπό της και να προμηνάει πόρα. Σημαρμάριν κολόνα τα φιλιά του στέλνει το φεγγάρι. Και εκεί κάτω, στο τσομνί των πύργων, λάμπει το σημάδι και γύρω στραποπουλούν οι κάμποι. Οι πυκνοί μαύροι ελαιώνες κάτω είναι απλωμένοι. Το κυφισός ο αεκυλόμπτες απαλά προβοδιαβαίνει. Στο τζαμί τριγύρω-γύρω στέκονται τα κυπαρίσια και ο τρούλος του γυαλίζει με λαμπρότητα περίσσια. Και ένας φοίνικας θλιμμένος στη θρησκευτική γαλήνη, εκεί δίπλα στο θυσίο μόνος έχει απομείνει. Τι μαγευτικό τοπίο που προσφέρει εδώ η φύση, και ανέστητος θα είναι όποιον δεν τον συγκινήσει. Του Αιγαίου πάλι ο φλίσβος που ακούγεται πιο πέρα να λουρίζει το περιγιάλι μέσα στον καθαρό αέρα. Και το ζαφυρένιο κύμα στη χρυσή αχτή χτυπάει και τη γλύκα των χρωμάτων αλλά αργότερα χτυπάει. Το νησιόν εκεί στο βάθος η σκιά τραχιά μαυρίζει. Όταν απαλού πελάγου το χαμόγελο ανθίζει. Έτσι αγνάται βατηδείς μας και της θάλασσας τα γκάλι, σαν τα βήματα σε τούτον το ναό με φέραν πάλι. Μόνο δίχως να υπάρχουν φίλοι ανθρώποι άλλοι, στο μαγευτικό ετούτο και πανόριο ακρογιάλι. Που η τέχνη και η ανδρεία είναι σαν μια οπτασία και που βρίσκονται μονάχα σε ποιητικά βιβλία. Και όπως έστρεψε η ψυχή μου το ναό για να θαυμάσει τη στεά, που οι άνθρωποι τώρα έχουν ατιμάσει. Οι παλιοί καιροί γυρίσαν, το παρό πια είχε σβήσει και η δόξα στην Ελλάδα γύρισε να κατοικήσει. Επερνούσαν οι ώρες. Τη Σεπτέμβριας αστέρι είχε φτάσει πια στο θόλι τα ψηλότερα τα μέρη. Και εγώ τριγύριζα μονάχος, δίχως να είμαι κουρασμένος, σε Θεού ναό, που ήταν εντελώς λησμονημένος. Αλλά πιο πολύ σε εκείνον τον δικό σου, ω Παλάδα. Τριγύριζα εκεί που τη εκάτησε λαμπράδα, στις ψυχρές κολόνες πέφτει, απαλά, ματιχημένη, και εγώ στην καρδιά παγώνει, σαν από νεκρά να βγαίνει. Ονειροπολώντας είχα για πολύ εκεί απομείνει, θεωρώντας τι απ' τη δόξα την παλιά είχε απομείνει,
σημώνει πάνω εκεί, μες στο ναό της. Η Αθηνά ήταν η ίδια, αλλά πόσο αλλαγμένη από τότε που στα τείχη των Καρδάνων οπλισμένη έτρεχε με ορμή. Μα τώρα η μορφή της διαφέρει από εκείνη που είχε πλάσει του Φιδία το άξιο χέρι. Το προσώπου της εκείνον δεν τον δείχνει πια τον δρόμο. Η γοργόνα της ασπίδας είχε πάρει άλλο δρόμο. Να το κράνος της, κομμάτια. Τσακισμένο το κοντάρι, κι ούτε τους νεκρούς δεν σκιάζει. Της ελιάς το νιό βλαστάρι πόλο ένα το κρατούσε. Να το, είναι μαραμένο και ξερό καθώς του φύγει με το χέρι παγωμένο. Αν και από τους αθανάτους τα λαμπρότερα είχε νιάτα, δακρυσμένη είναι τώρα η θεά η γαλανομάτα. Και η γλάφκα της στο κράνος το σπασμένο, καθισμένη την κυρά μυρολογάει με λαλιά απελπισμένη. «Όθνητε», έτσι μου είπε, «της ντροπής σου αυτό το χρώμα Βρετανός», μου λέει να σε, όνομα Ανδρείου ακόμη μέχρι χθες λαού ελευθέρου, με ωραία πεπρωμένα, τώρα περιφρονημένου και ιδίως από μένα. Η Παλάδα πρώτος θα είναι της πατρίδας σου εχθρός. Την αιτία θες να μάθεις? Κοίτα γύρω σου εμπρός. Έχω δει πολλούς πολέμους και ερημώσεις να πληθαίνουν και άλλες τόσες τυραννίες να ανεβοκατεβαίνουν. Απ' του Τούρκου τη μανία γλίτωσα και του Βανδάλου, μα η χώρα σαν έναν κλέφτη μου έχει στείλει πιο μεγάλο. Κοίτα άδειος ο ναός μου, κατοικία ρημαγμένη και στο χάσι τη μιζέρια είναι γύρω απλωμένη. Ταύτα ο Κέκροπας και εκείνα τα έχει ο Περικλής στολίσει και ο Ανδριανός της Μούσος για να τις παρηγορήσει. Και ευγνωμονώ και όσοι στον ναό μου έχουν χτίσει, μα ο Αλάριχος και ο Έλγιν με έχουν άγρια συλλήσει. Και σαν να πρέπει ο κόσμος το κατόρθωμα να μάθει, ο Ελγίνος στον ναό μου πάει και το όνομα του γράφει. Σαν να νοιάστηκε η Παλάδα να δοξάσει το όνομά του, κάτω η υπογραφή του πάνω το κατόρθωμά του. Και ο απόγονος των Πίκτων είναι φημισμένος, όσο είναι ο αρχηγός των Γόρθων, πιθανόν και άλλο τόσο. Αλλά ο Αλάριχος τα πάντα είχε αγριώς καταστρέψει με το δίκαιο του πολέμου. Μα ο Έλγιν είχε ανακλέψει όσα οι βάρβαροι άφησαν, που ήταν από ότι εκείνος είναι βάρβαρος πιο λίγο. Γιατί το έκανε ο Ελγίνος? Το έκανε όπως τη Λία παρατάει το λιοντάρι και ακολουθεί ο λύκος, ή ο τσάκαλος να πάρει και να γλύψει κάποια σάρκα που απόμεινε, ακόμα από του λιτοριού ή του υλικού του αρχόρτωχο το στόμα, αλλά των θεών το κρίμα, τους κακούργους τους πιάσει. Κοίτα τι ο Έλγιν πήρε, κοίτα τι έχει χάσει. Το όνομά του με άλλο ένα, το ναό μου τον λερώνει. Το φως της να το ρίξει η Αρτέμιδα θυμώνει. Αν και έχει η Αφροδίτη τη μισή τροπή ξεπλύνει, η Παλάδα όμως δεν πρέπει χωρίς ηχθήκιαμο να μείνει. Κι όταν σώπασε για λίγο, έτσι είχα αποτολμήσει, απαντώντας να παλύνω της οργής της το μεθύσι, κόρη του Διός, της λέω, για όνομα της Αλβιώνος, και σαν γνήσιος Εγγλέζος διαμαρτύρομαι εντόνως. Μη κακίζεις την Αγγλία. Ξέρεις από ποιο ήταν μέρος ο ληστής και η συλλητής σου? Μάθη. Σκότος ήταν βέρος. Διαφορά να μάθεις αν το θες και την αιτία. Από της φυλής το ύψος κοίταξε την ποιοτεία. Του νησιού μας ποιοτεία μάθε είναι η Σκωτία και καλά το ξέρω ότι από αυτή τη χώρα νόθα της σοφίας η θεά μας δεν τιμήθηκε ως τώρα. Χώρα άγωνη που η φύση απλόχερα δεν εστάθη και που έβλημά της έχει το ψηλό γαϊδουραγκάθι, που το μόνο προϊόν της είναι τα πηχτά σκοτάδια και οι τσιγκούνιδες και αχροί που γυρίζουν σαν ρημάδια. Των βουνών και των ελών της το υγρό εκείνο αγέρι, στα κεφάλια τα κουτά του σκοτισμό και άγνοια φέρει. Τα μυαλά τα νερουλά τους άγωνανε σαν το χώμα και ψυχρά, όπως το χιόνι που δεν έλειωσε ακόμα. Για τον πλούτο 1000 τρόπους μηχανώνται τα παιδιά του και το κέρδος τα τραβάει και τα πάει μακριά του. Την Ανατολή στη Δύση μόνο προς βορρά δεν πάνε. Κέρδη να βρουν δίχως κόπο, γη και θάλασσες περνάνε. Ακαταραμένη ώρα και καταραμένη μέρα, που τον Πίκτο για ληστεία είχε στείλει και εδώ πέρα. Κι όμως άξια βλαστάρια γέννησε και η Σκωτία, σαν τον πίδαρο που έχει και η νοθρή βιωτεία. Και μακάρι οι σοφοί τους να νικήσουνε το κλίμα, και οι γενναίοι να ψηφίσουν και του θανάτου το μνήμα. Και τη σκόνη αυτή της χώρας ξετινάζοντα και πάλι, σαν παιδάκια να στράψουν σε χαρούμενο ακρογιάλι. Γιατί όπως και σε άλλα χρόνια, όταν σε μια ψεύτρα χώρα 10 Ανδρείοι αν υπήρχαν, αποφεύγονταν η μπόρα. «Όθνητε», μου είπε τότε η γαλανομάτα η κόρη, «τούτο το μαντάτο φέρε της πατρίδας σου τα όρια. Αν και έχω παρακμάσει να εκδικηθώ μου μένει και να αποστραφώ μια χώρα σκοτεινή και τιμασμένη». Άκουσε λοιπόν τις ρίσεις της θεάς Παλάδας μόνο. Άκουσε και σώπα, τα άλλα θα υποθούν από το χρόνο. Πρώτο στο κεφάλι εκείνου που κάνει αυτή την πράξη, η κατάρα μου θα στράψει. Ιδίων και γένια να κάψει. Ούτε μια σπίθα πνεύμα να μην έχουν τα παιδιά του. Κι ανέσυτα να είναι, όπως και η αφεντιά του. Κι
Και αν βρεθεί απόγονός του να έχει λίγο πνεύμα ή φάτσα, τότε σίγουρα θα είναι νόχος και από άλλη ράτσα. Να γυρίζει με απογόνους διανοητικά βλαμμένους και αντί για τη σοφία της βλακείας να έχει επένους. Και οι κουτί να επενούν την πολύ καλή αισθησία που θα τον χαρακτηρίζει στην αγοραπολισία. Να πουλάει και έτσι να κάνει. Τι ντροπή και τι απάτη. Της κλεψιάς και αρπαγής του ενός έθνους συνεργάτη. Και ο West που της Ευρώπης είναι ρηπαρογράφος, μα της δύσσελης Αγγλίας κόλαξ λιτρανός ζωγράφος. Με τα χέρια σαν αγγίξει έργα τέχνης των αιών. Προς τους θα θαρρεί πως είναι μαθητής 80 χρόνων. Και τριγύρω οι αγροί και οι παλαιστές θα μαζευτούν με τις τέχνες στα μνημεία. Και αυτοί να συγκριθούν και το μαρμαράδικο του βλέποντας θα το θαυμάσουν. Κοκορόμυαλοι στην πύλη βιασική όταν σαν καταφτάσουν. Την τεμπέλικα, τα αρχαία σαν χαζί θα σχολιάζουν. Ενώ οι γεροντοκόρες από πόθο θα στενάζουν και θα κατατρώγουν όλες ψηλαφώντας με τα μάτια των υπέροχων γιγάντων τα μαρμάρινα κομμάτια. Και θλιμμένες θα φωνάζουν όταν δουν τους Ανδριάντες. Οι Έλληνες οι αρχαίοι ήταν στα αλήθεια άντρες και συγκρίνοντάς τους τώρα με εκείνους τους γενναίους, θα ζηλέψουν τη λαΐδα για τους φίλους Αθηναίους. Πότε σύγχρονη γυναίκα θα έχει τέτοιο εραστή? Αχ, αλίμονο ο Σερχάρη δεν του μοιάζει του Ηρακλή. Και στο τέλος μες στο τόσο το ανώνυμο το πλήθος, θα βρεθεί κάποιος διαβάτης που θα έχει και λίγο ήθος. Λυπημένος βλέποντάς τα, άφωνος θα αγανακτήσει, θα θαυμάσει τα κλεμμένα, μα τον κλέφτη θα μισήσει. Καταραμένη να είναι η ζωή του και ο τάφος και η οργή να συνοδεύει το ιερόσυλο του πάθους. Το όνομά του ιστορία δίπλα σε εκείνου θα γράψει και τρελού που της Εφέσου το ναό είχε κατακάψει. Και η κατάρα μου πιο πέρα από τον τάφο να το πάει και το μίσος αιωνίως και τους δύο να κυνηγάει. Ο Ηρόστρατος και ο Έλγη και οι δύο ατιμασμένοι, μα ο δεύτερος πιο μαύρος από τον πρώτο θα απομένει.